Φίλες και φίλοι του Free Press Channel, θα μόνοι σε εκπομπή αλλά και νέοι τηλεθεατές, καλώς ορίσατε σε μία ακόμα εκπομπή, Scriptamanent. Η είδηση της χθεσινής μέρας για όλα τα μέσα ήταν το ισχυμικό επεισόδιο του Χαρδαλιά, το οποίο όλα ανεξαιρέτως, δεν είχαν πάρει το ίδιο σκονάκι από το Μαξίμου, απέδιδαν στο στρες των τελευταίων ημερών με τις πυρκαγιές. Αυτή είναι η λογικοφανής εξήγηση. Η είδηση όμως για τους πιο ψαχμένους είναι ότι ενδεχομένως το ισχυμικό να οφείλεται σε παρενέργεια του εμβολιασμού. Ένας από τους πλέον επώνυμους ψαχμένους είναι και ο καθηγητής φαρμακολογίας κ. Δημήτρης Κουβέλας, ο οποίος μάλιστα το επεσήμανε με ανάρτησή του στο Facebook. Ο Υφυπουργός Πολιτικής Προστασίας και Διαχείρισης Κρίσεων Νίκος Χαρδαλιάς υπέστη ελαφρύ ισχυμικό επεισόδιο και παραμένει στη ΜΑΦ του νοσοκομείου Αγία Όλγα. Λίγες ώρες αργότερα μετά τη δημοσιοποίηση της είδησης, ο καθηγητής φαρμακολογίας Δημήτρης Κούβελας έριξε βόμβα καθώς υποστήριξε πως η περιπέτεια υγείας του Νίκου Χαρδαλιά ίσως οφείλεται στον εμβολιασμό του κατά του κορονοϊού. Συγκεκριμένα ανήρτησε στο Facebook. Από τη θέση που βρίσκομαι ως συνάνθρωπος και συμπολίτης εύχομαι στον Νίκο Χαρδαλιά καλή ανάρρωση. Από την ίδια θέση ως ιατρός και καθηγητής κλινικής φαρμακολογίας προτρέπω τον κύριο Χαρδαλιά, τους θεράποντες και τους φροντιστές του να υποβάλουν κίτρινη κάρτα στον ΕΟΦ δυνητικής ανεπιθύμητης δράσης του εμβολίου κατά του COVID-19 στο οποίο υπευλήθη. Το οξύ στεφανιαίο σύνδρομο περιγράφεται στις αναμενόμενες ανεπιθύμητες δράσεις των εν λόγω εμβολίων και ο ασθενής βρίσκεται στο χρονικό φάσμα εκδήλωσης της ανεπιθύμητης. Υποβολή κίτρινης κάρτας είναι απαραίτητη. Το λένε Thomas Rentz, είναι δικηγόρος και μίλησε το Ομοσπονδιακό Κράτος των Ηνωμένων Πολιτειών για συνέργεια σε 45.000 θανάτους που προήλθαν μετά τον εμβολιασμό. I'm going to talk about something real serious today. And this is a brand new announcement. I'm filing papers in federal court today. So you guys are the first to hear. And yeah, go ahead and post it. It'll be censored in about 6 seconds. But here's what I'm going to say to those that are going to censor this. Google, YouTube, Facebook, Twitter. Let me tell you what I'm going to say. You are complicit in causing death. And I cannot wait to sue you over and over again. So, ladies and gentlemen, let me tell you what a woman who has incredible courage, who we're calling Jane Doe for right now, she gave me some information. She's an insider. She's a whistleblower. We're submitting to federal court today based on a sworn declaration. Under threat of perjury, this woman attested to this, and she is an expert. We know, based on what she said, that there have been at least 45,000 deaths from this vaccine. I'm going to tell you what I know. I know, based on this woman's testimony, because she has seen the inside of the systems, that there have been 45,000 deaths based on how many people died within 3 days of the vaccine in just one system that's reporting to the federal government. Now, I'm going to tell you what I can't prove. That piece of information, that 45,000 deaths, okay, I want to put that in perspective. 45,000. Look around you. If all of you were dead now, that would not even come close to 45,000. I live in a town of about 10 to 12,000. If they killed my entire town, that would not be 45,000. Not a mathematician. Ladies and gentlemen, 45,000. And let me tell you what. There are reportedly around 11 or 12 systems that are reporting deaths and injuries to the government. How many have really died? And why are they covering it up? These people are murdering people. This is complicity at minimum. People need to be in jail. Do you remember Brett Kavanaugh?
The seriousness of the charges were such that we had to put that man through hell twice. The seriousness of the charges. One woman from 30 years ago who couldn't remember what she was saying. I am telling you, we have someone who has sworn under penalty of perjury that there's been at least 45,000. And my guess, I've been working on this for a while now, is that it's immensely higher number. Immensely. They know it, and they are covering it up, and I want investigations immediately. America's frontline doctors empowered me to file this suit in Alabama. Thank you, Simone. Thank you, Joey. Thank you, all of you that are doing this. Because of that suit, we were able to make these connections and define this. 45,000. You're going to get censored when you talk about this. And you know what? If they try and censor the risk, I would say that's complicity. And I cannot wait to find out in court. Τώρα, αν θέλετε να γίνεστε κατσμένα σοφότεροι, παρακαλώ πολύ, δείτε το επόμενο βιντεάκι. Αν βρίσκετε ενδιαφέροντα όσα βλέπετε και όσα ακούτε και θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε καινούργια εκπομπή, παρακαλώ πολύ πατήστε το καμπανάκι, ενώ στη διακριτική σας ευχαίρεια επίσης να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι και να διασπείρετε το βίντεο εκεί όπου κατά τη δική σας κρίση μπορεί να πιάσει επίσης στόχο. Εξυπακούεται ότι τα σχόλια είναι ανοιχτά προς όλους και είναι καλοδεχούμενα, ακόμα και για τα δύστιχα τρολάκια της Πειραιός, αρκεί να είναι κόσμια. Τα ευρηστικά σχόλια διαγράφονται παραφτά, χωρίς τη δεύτερη σκέψη και χωρίς καμία απολύτως τύψη. Τώρα, για ακόμα περισσότερες ειδήσεις, μπορείτε να επισκεφτείτε ακόμα δύο δεξαμενές θεμάτων. Η πρώτη είναι η πλατφόρμα rumble.com. Πανεύκολα. Μόνο με ένα κλικ και δείτε αμέσως τώρα πώς. Στα σχόλια κάτω από το βίντεο θα βρείτε καρφιτσωμένο το link με τη διεύθυνση. Κλικάρετε εκεί πάνω, στο φωτεινό σημείο που βλέπετε στην οθόνη σας και θα μεταφερθείτε αμέσως στο κανάλι μου. Και η δεύτερη δεξαμενή είναι το blog anastasioslukas.blogspot.com, όπου εκεί σας περιμένουν πάνω από 340 θέματα. Για να πάτε στο blog, απλά κλικάρετε στο link κάτω από το βίντεο. Επίσης, κάτω από το βίντεο θα βρείτε λεπτομέρειες για την ενίσχυση του καναλιού. Στο blog μου, όπου πλησιάζουν πλέον τα 400 θέματα, μπορείτε να διαβάσετε για τις παρενέργειες του εμβολίου, τις οποίες πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζετε. Επίσης, μπορείτε να πληροφορηθείτε για τρία σημαντικά γεγονότα σχετικά με τον εμβολιασμό, αλλά στο Ισραήλ. Πρώτον, γιατί οι Ισραηλοί αρνούνται να κάνουν την τρίτη δόση του εμβολίου. Δεύτερον, ότι στο Ισραήλ, στις 250 σοβαρές περιπτώσεις, οι 153 είναι πλήρως εμβολιασμένοι. Και τρίτον, η Υπουργός Παιδείας του Ισραήλ πάντοτε θεωρεί και χαρακτηρίζει ως έγκλημα τους εμβολιασμούς παιδιών, αλλά και τα lockdown. Επίσης, μπορείτε να δείτε τον χάρτη που αποδεικνύει τον βρώμικο ρόλο του Henry Kissinger στο Κυπριακό. Τώρα, στο rum.com θα δείτε εικόνες από το πυρόπληκτο χωριό Αγία Άννα της Εύβοιας, θα ακούσετε τις καταγγελίες και τα παράπονα των κατοίκων της λίμνης Εύβοιας που έμειναν αβοήθητοι από το κράτος του Μητσοτάκη, ενώ στη νέα εκπομπή θα δείτε τη νέα πτώση ρωσικού στρατιωτικού αεροσκάφους στην ευρύτερη περιοχή της Μόσχας. Από αυτές τις ειδήσεις αλλά και από άλλες πολλές απέχετε μόλις ένα κλικ. Τώρα όμως πάμε να δούμε ένα μικρό βιντεάκι για το πώς μπορείτε να συμπληρώσετε την φόρμα για το εξώδικο που θα στείλει ο δικηγόρος κ. Νίκος Αντωνιάδης στους εργοδότες σχετικά με τον υποχρεωτικό εμβολιασμό. Για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι αυτό το εξώδικο, παρακαλώ πολύ να δείτε την εκπομπή στις 10 Αυγούστου. Βλέπετε λοιπόν εδώ δήλωση συμμετοχής στο εξώδικο Νίκος Αντωνιάδης. Πάμε λοιπόν να συμπληρώσουμε τα πεδία που πρέπει να συμπληρώσετε. Ξεκινάμε πάνω-πάνω από τη διεύθυνση του email σας. Θα βάλετε εδώ το email. Αυτά εδώ, ό,τι θα σας δείξω, είναι δείγματα. Έτσι, εσείς θα βάλετε το δικό σας email. Πάμε στη συνέχεια. Ονοματεπώνυμο. Γράφετε το ονοματεπώνυμό σας εδώ. Μετά, ανήκετε στον, είτε στον ιδιωτικό τομέα, είτε στον δημόσιο τομέα, είτε ελεύθερος επαγγελματίας, είτε άλλο. Όπου ανήκετε. Μετά, είστε εργοδότης, ναι, όχι, θα βάλετε εσείς. Περιγράψτε τη θέση εργασίας σας. Για παράδειγμα, όπως λέει εδώ το δείγμα, νοσηλεύθερια στο ακτινολογικό τμήμα ή πολιτικός μηχανικός. Στη συνέχεια, όνομα επιχείρησης δημόσιος φορέας. Για παράδειγμα, εταιρεία Tech Firm, είτε νοσοκομείο TADE. Το γράφετε στο πεδίο εδώ. Μετά έχετε το τηλέφωνο, είτε τον αριθμό του κινητού, είτε τον αριθμό του σταθερού, εάν υπάρχει.
Εδώ. Στη συνέχεια. Είστε εκπρόσωπος ομάδας? Όχι. Θα πατήσετε εδώ. Υπάρχει η επιλογή όχι. Έχετε τελειώσει και πάτε κάτω, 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 όπου γράφει αποστολή και κλικάρετε και έχετε αποστείλει πλέον την συμμετοχή σας στο εξώδικο δια του δικηγόρου Νίκου Αντωνιάδη. Το link για τη συμπλήρωση της φόρμας θα το βρείτε ακριβώς κάτω από το βίντεο.